Χαίρετε, ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να σας ενημερώσω για τα φάρμακα που παχαίνουν. Τα τελευταία 20 χρόνια στα δύο κέντρα ιατρικής διατροφολογίας που ηγούμε έχω βοηθήσει μερικές δεκάδες χιλιάδες άτομα να χάσουν βάρος, αλλά αυτό δεν έρχεται πάντα εύκολα και ένας από τους βασικούς λόγους που κάποιοι άνθρωποι δυσκολεύονται να χάσουν βάρος είναι τα φάρμακα που λαμβάνουν. Δυστυχώς υπάρχουν πολλά φάρμακα που όχι μόνο δυσκολεύουν την απώλεια βάρους, αλλά και οδηγούν σε σημαντική αύξηση του βάρους. Σε περίπτωση που παίρνετε κάποιο από αυτά τα φάρμακα, δεν πρέπει να τα διακόψετε σε καμία περίπτωση, αλλά απλά να γνωρίζετε ότι αυτά μπορεί να είναι ένας λόγος που έχετε πάρει κιλά. Επίσης, αν αποφασίσετε να κάνετε προσπάθεια να χάσετε βάρος, πρέπει να προσαρμόσετε τις προσδοκίες σας, γιατί η προσπάθεια θα έχει μικρότερο αποτέλεσμα από το αναμενόμενο. Πρέπει να γίνει όμως. Η πρώτη ομάδα φαρμάκων που οδηγεί σε αύξηση βάρους είναι τα ψυχοφάρμακα. Τα περισσότερα με τον έναν ή τον άλλο τρόπο οδηγούν σε αύξηση βάρους, με τα αντιψυχωσικά να είναι διαβόητα για την επίδρασή τους στο μεταβολισμό. Η ενεργή ουσία ολανζαπίνη που υπάρχει σε πολλά αντιψυχωσικά φάρμακα εμφανίζει πολύ επιβαρυντική δράση στο μεταβολισμό και σημαντική αύξηση βάρους. Αλλά και τα υπόλοιπα αντιψυχωσικά συχνά οδηγούν σε σημαντική αύξηση βάρους. Τα αντικαταθλιπτικά επίσης οδηγούν σε αύξηση βάρους. Τα παλιότερα, όπως η μυρταζαπίνη και τα τρικυκλικά, πολύ περισσότερα από τα νεότερης γενιάς, αν και λίγο ως πολύ όλα επιδρούν. Το παράξενο είναι ότι μερικά υπόσχονται απώλεια βάρους και αυτό είναι κάτι που μπορεί να συμβεί στην αρχή της θεραπείας, ας πούμε το πρώτο εξάμηνο, αλλά δοθέντως περισσότερου χρόνου πολύ συχνά οδηγούν σε αύξηση βάρους. Φυσικά υπάρχουν και εξαιρέσεις, δηλαδή άτομα που παίρνουν κάποιο αντικαταθλιπτικό για χρόνια και αυτό δεν έχει επίδραση στο βάρος τους. Αλλά είναι αυτό και μόνο, εξαίρεση. Το μόνο φάρμακο που συνυπολογίζεται στα αντικαταθλιπτικά και δεν οδηγεί σε αύξηση βάρους είναι η βουσπιρόνη, που μακροχρόνια δεδομένα δείχνουν ότι μπορεί να βοηθάει στη μείωση του βάρους. Αλλά συνήθως οι ψυχίατροι δεν την προτιμούν και πιστεύω ότι έχουν τους λόγους τους. Με απλά λόγια, φαίνεται ότι είναι ένα μέτριο αντικαταθλιπτικό. Τα αντιεπιληπτικά φάρμακα επίσης οδηγούν σε αύξηση βάρους, όπως το βαλπροϊκό οξύ, η γκαμπαπεντίνη, η καρμπαμαζεπίνη και τα συναφή. Καλό είναι να γνωρίζετε ότι μερικά από αυτά τα φάρμακα χορηγούνται και για χρόνιο πόνο ή νευραλγία τριδήμου και μπορεί επίσης μετά από μακροχρόνια αγωγή να επηρεάσουν τον μεταβολισμό. Στην ίδια ομάδα είναι και η πρεγκαπαλίνη, που επίσης επηρεάζει τον μεταβολισμό αν χορηγηθεί μακροχρόνια για χρόνιο πόνο, η νομιαλγία και σπανιότερα για άγχος, η οποία δεν οδηγεί πάντα σε αύξηση βάρους, αλλά συχνά. Στην ίδια ομάδα η τοπυραμάτη και η αλαμοτριγίνη δεν οδηγούν σε αύξηση βάρους. Η ομάδα των φαρμάκων του νευρικού συστήματος κλείνει με το λίθιο, που επίσης οδηγεί σε σημαντική αύξηση βάρους. Θυμίζω ότι σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να διακόψετε την αγωγή σας αν παίρνετε κάποιο από αυτά τα φάρμακα, αλλά να γνωρίζετε ότι θα είναι πιο δύσκολο από το αναμενόμενο να χάσετε βάρος. Η κορτιζόνη είναι αρκετά γνωστό ότι οδηγεί σε αύξηση βάρους αν χορηγηθεί μακροχρόνια σε ταμπλέτες. Εκτός από αύξηση του λίπους, η κορτιζόνη οδηγεί και σε κατακράτηση υγρών που χειροτερεύει την αύξηση βάρους. Εδώ η οδηγία για διακοπή του αλατιού πρέπει να εφαρμόζεται κατά γράμμα. Η τοπική εφαρμογή κορτιζόνης σε αλυφές, πνεώμενα φάρμακα, σταγόνες στα μάτια τυπικά δεν επηρεάζει τον μεταβολισμό ακόμα και μετά από μακροχρόνια χορήγηση. Άρα δεν υπάρχει λόγος ανησυχίας για αυτές τις μορφές. Η άλλη ομάδα φαρμάκων που επηρεάζει τον μεταβολισμό είναι οι ορμόνες. Η μεγαλύτερη επίδραση είναι από τις ορμόνες που χορηγούνται για τις εξωσωματικές, που επιδρούν στο μεταβολισμό πολύ έντονα και άμεσα και αν δεν συνδυαστούν με πολύ προσεκτική διατροφή, συχνά καταλήγουν σε πολύ σημαντική αύξηση βάρους. Στα δύο κέντρα ιατρικής διατροφολογίας που ηγούμε, συχνά βοηθάμε γυναίκες σε αυτή την τόσο ιδιαίτερη και σημαντική προσπάθεια που κάνουν να μην πάρουν βάρος. Όταν η προσπάθεια εξωματική συνδυαστεί με σωστή διατροφή, η επίδραση στο μεταβολισμό θα είναι μικρότερη, αλλά και η πιθανότητα επιτυχής έκβασης της προσπάθειας μεγαλύτερη. Τα αντισυλληπτικά συνήθως δεν οδηγούν σε αύξηση βάρους, αν και σε μερικές γυναίκες μπορεί να έχουν αυτή την παρενέργεια. Τα παλιότερα αντισυλληπτικά προκαλούσαν συχνότερα αύξηση βάρους, αλλά τα νεότερα συνήθως δεν οδηγούν. Αυτό που γνωρίζουν πολύ λίγοι γιατροί είναι ότι το σπιράλ που έχει προγεστερόνη οδηγεί σε αύξηση βάρους. Οι μελέτες δείχνουν ότι με μονομένη χορήγηση προγεστερόνης, ακόμα και σε σπιράλ, αν και τοπική, περνά στη κυκλοφορία του αίματος και επηρεάζει τον μεταβολισμό και μπορεί να οδηγήσει σε αύξηση βάρους.
Μια άλλη ομάδα φαρμάκων που επίσης αρκετοί γιατροί δεν ξέρουν ότι οδηγεί σε αύξηση βάρους είναι η β-αναστολής, που είναι φάρμακα που χρησιμοποιούνται συχνά για την προστασία της καρδιάς μετά από έμφραγμα ή αρρυθμίες. Παλαιότερα τα χρησιμοποιούσαμε και για την αντιμετώπιση της αρτηριακής υπέρτασης, αλλά πλέον σπάνια χορηγούνται για αυτό το λόγο, καθώς υπάρχουν πολύ ασφαλέστερες και πιο αποτελεσματικές εναλλακτικές. Οι β-αναστολής χορηγούνται σχεδόν πάντα σε άτομα μετά από έμφραγμα και μαζί με τη διακοπή του καπνίσματος και τη μείωση της κίνησης είναι ένας από τους βασικούς παράγοντες που κάποιος μετά από έμφραγμα παίρνει βάρος. Τα φάρμακα για το διαβήτη επίσης αυξάνουν το βάρος και αυτό είναι πολύ πρόβλημα, γιατί η αύξηση βάρους χειροτερεύει την εξομάλυνση του ζαχάρου του αίματος. Φυσικά υπάρχουν και φάρμακα για το διαβήτη που βοηθούν στην απώλεια βάρους, ειδικά το γλουκοφάζ και τα νεότερα ενέσιμα φάρμακα βικτόζα και τρουλίσιτη, που είναι πολύ χρήσιμα στην αντιμετώπιση του διαβήτη και των επιπλοκών του, όπως και το γλουκομπέι. Δυστυχώς, αρκετά από τα υπόλοιπα φάρμακα οδηγούν σε αύξηση βάρους. Η ινσουλίνη επίσης είναι διαβόητη για την αύξηση βάρους που προκαλεί. Αυτό σε ένα βαθμό οφείλεται στην κατακράτηση υγρών που κάνει, αλλά και σε αύξηση λίπους. Αν και οι περισσότεροι άνθρωποι που την λαμβάνουν νιώθουν πιο έντονα ένα πρίξιμο στο σώμα τους. Τα φάρμακα που σχεδόν κανείς δεν γνωρίζει ότι οδηγούν σε αύξηση βάρους είναι τα αντισταμινικά, δηλαδή τα φάρμακα για τις αλλεργίες. Φυσικά, αν κάποιος πάρει για μερικές εβδομάδες ή και μερικούς μήνες, δεν έχει πρόβλημα. Αλλά υπάρχουν άτομα που λαμβάνουν αντισταμινικά συνεχόμενα για χρόνια και σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να οδηγήσουν σε αύξηση βάρους. Επίσης, τα αντιβιωτικά οδηγούν σε αύξηση βάρους. Έχουν δημοσιευθεί αρκετές μελέτες που έχουν αποδείξει ότι η χορήγηση αντιβίωσης στη βρεφική και την παιδική ηλικία διαταράσσουν τη χλωρίδα του εντέρου και αυτό οδηγεί σε αύξηση βάρους τα επόμενα χρόνια κατά την παιδική ηλικία και την εφηβεία αντίστοιχα. Για τους ενήλικες τα πράγματα είναι πιο πολύπλοκα, γιατί ενώ έχουν δημοσιευτεί κάποιες μελέτες που συσχετίζουν την αύξηση βάρους με τη χορήγηση αντιβίωσης, τα δεδομένα δεν έγιναν ποτέ αρκετά ισχυρά. Τα πιο ισχυρά δεδομένα προέρχονται από τα ζώα εκτροφής, στα οποία συχνά χορηγούνται αντιβιωτικά για αύξηση βάρους. Οι εκτροφής κρέατος και η παραγωγή γάλακτος γνωρίζουν ότι η χορήγηση αντιβίωσης σε υγιή ζώα οδηγεί σε αύξηση βάρους και αυξημένη παραγωγή γάλακτος. Όμως δεν είμαστε σίγουροι αν κάτι τέτοιο συμβαίνει και στους ανθρώπους. Μια άλλη ομάδα φαρμάκων που δίνεται συχνά και μπορεί να οδηγήσει σε αύξηση βάρους είναι τα αντιφλεγμονώδη και τα παυσίπονα. Συνήθως όμως η αύξηση βάρους προέρχεται από την κατακράτηση υγρών και όχι από την αύξηση λίπους. Σε αυτές τις περιπτώσεις η διακοπή του αλωτιού θα βοηθήσει σημαντικά αν δεν είναι εφικτό να διακοπεί η αγωγή. Τέλος, τα φάρμακα για το στομάχι φαίνεται στις μελέτες ότι παχαίνουν, αλλά αυτό δεν φαίνεται να σχετίζεται με τη δράση των φαρμάκων στο μεταβολισμό, αλλά με τη μείωση των συμπτωμάτων και την αχαλήνωτη κατανάλωση κακής τροφής που ακολουθεί. Δηλαδή, το άτομο που πονάει το στομάχι του αποφεύγει να τρώει πολύ κακής ποιότητας τροφές και χάνει ή δεν παίρνει κιλά. Μετά αποφασίζει να ξεκινήσει αγωγή, ο πόνος δεν εμφανίζεται γιατί παίρνει τα χάπια και ο ασθενής ξεθαρεύει και αρχίζει να τρώει και να πίνει χωρίς προσοχή και ειδικά βαριές τροφές που πριν τις απέφευγε και αυτό οδηγεί σε αύξηση βάρους. Αν και το αποτέλεσμα είναι το ίδιο, εδώ δεν φταίνε τα φάρμακα φυσικά. Αυτά είναι τα φάρμακα που έχουν συσχετιστεί με αύξηση βάρους. Τονίζω ότι σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να διακόψετε την αγωγή σας, αλλά καλό είναι να συζητήσετε με τον γιατρό σας για φάρμακα που μπορεί να σας βοηθήσουν χωρίς να αυξάνουν το βάρος. Επίσης, σε περίπτωση που προσπαθήσετε να χάσετε βάρος, να πλησείτε με υπομονή, γιατί το αποτέλεσμα θα είναι μικρότερο από το αναμενόμενο. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια και να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.